Γεια σας φίλοι μου. Είμαστε εδώ για να κάνουμε ένα καινούριο tutorial για τα χαρακτηριστικά του DJI Mavic Air 2 αλλά και γενικότερα για τα drone της DJI. Χρησιμοποιώ πλάνα από προηγούμενα βίντεο που έχω ανεβάσει στο κανάλι μου στο YouTube ως παραδείγματα. Θέλετε και εσείς να κάνετε κυκλικά πλάνα cinematic όπως στις ταινίες? Εύκολο, με τη λειτουργία POI. Καταρχάς, να εξηγήσουμε τι είναι το POI και πώς δουλεύει. Είναι μια λειτουργία που μας επιτρέπει να επιλέξουμε ένα αντικείμενο, σημείο, άνθρωπο ή οτιδήποτε άλλο και να δημιουργηθεί ένα αυτοματοποιημένο κυκλικό μονοπάτι γύρω από το σημείο που έχουμε επιλέξει. Καθώς το drone κινείται κυκλικά γύρω από το θέμα που έχουμε επιλέξει, η κάμερα παραμένει εστιασμένη στο κέντρο με το θέμα που εμείς έχουμε κάνει επιλογή. Πάμε να δείξουμε πώς γίνεται και μερικά tips κατά τη λειτουργία του POI. Πάμε στο μενού για να τραβήξουμε βίντεο. Κάτω μας ανοίγει ένα μενού με τρεις επιλογές. Το Active Track, το Spotlight που δείξαμε σε προηγούμενο βίντεο και το POI που θα δείξουμε σήμερα. Κάτι πολύ σημαντικό. Καταρχήν, πριν ξεκινήσουμε τη διαδικασία, πρέπει να βεβαιωθούμε ότι γύρω μας δεν υπάρχουν εμπόδια όπου μπορεί το drone μας να συγκρουστεί και θα ακολουθήσει πλευρική κίνηση, γιατί τα περισσότερα drone της DJI μέχρι στιγμής δεν έχουν πλευρικούς αισθητήρες να το σταματήσουν. Επιλέγουμε στην οθόνη το σημείο ή το θέμα μας που θέλουμε να είναι το κεντρικό στοιχείο όπου το drone θα κάνει την κυκλική κίνησή του. Αφού επιλέξουμε το θέμα, πατάμε το κουμπί POI και μας δίνει την επιλογή να επιλέξουμε πώς θέλουμε να κάνει τον κύκλο, δηλαδή αριστερόστροφα ή δεξιόστροφα. Επίσης, μας δίνει την επιλογή πόσο γρήγορα θέλουμε να κινείται το drone κατά τη διάρκεια του κύκλου, κάτι που μπορούμε να αυξομειώσουμε και κατά τη διάρκεια της κίνησης. Μόλις επιλέξουμε σε ποια κατεύθυνση θέλουμε να κινηθούμε, αλλά και την ταχύτητα, πατάμε το κουμπί Go για να ξεκινήσουμε, αφού έχουμε πατήσει πρώτα το κουμπί της εγγραφής για το βίντεο. Εδώ βλέπουμε η διαδικασία έχει ξεκινήσει και δείχνουμε την επιλογή αυξομοίωσης της ταχύτητας στο βελάκι μας. Όταν θέλουμε να σταματήσει η διαδικασία, απλά πατάμε το κουμπί Stop στο κέντρο του μενού μας. Πάμε να δείξουμε λοιπόν ένα άλλο παράδειγμα, τη λειτουργία και μερικά tips. Εδώ ας πούμε ότι το θέμα μας θέλουμε να είναι η σημαία. Αφού ακολουθήσουμε τη διαδικασία που είπαμε πριν και την ξεκινήσουμε, ένα tip είναι ότι μπορούμε κατά τη διάρκεια του κύκλου με τη βοήθεια του joystick χειροκίνητα να αυξομειώσουμε το ύψος του drone δημιουργώντας το πλάνο που βλέπετε. Ένα δεύτερο tip είναι ότι με το joystick που κατευθύνουμε το drone πλευρικά μπορούμε να επιταχύνουμε χειροκίνητα το drone ή ακόμα και να το αλλάξουμε τη φορά του κύκλου. Αυτό ήταν το βίντεο μας για σήμερα για την επεξήγηση της λειτουργίας του POI. Αν σου άρεσε το βίντεο και θες να μας βοηθήσεις να συνεχίσουμε την προσπάθεια, κάνε like στο συγκεκριμένο βίντεο, να ενεργοποιήσουμε τον αλγόριθμο και κάνε εγγραφή στο κανάλι μας για να βλέπεις τα μελλοντικά μας βίντεο. Σε ευχαριστώ για το χρόνο σου και θα τα ξαναπούμε σε κάποιο επόμενο βίντεο.